Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Only Up Chapter 4. Τόσο καιρό ήμουν διακοπές και δεν μπορούσα να κάνω βιντεάκι. Και ναι, παίζουμε τώρα, θα παίξουμε Only Up Chapter 4. Πιστεύω ωραία θα παίξουμε. Και ναι, τώρα παίζουν όλοι, τώρα φορτώνει παιδιά το παιχνίδι. Οπ, ναι. Έλα, τώρα που τραβάμε. Πάλι αυτό έγινε παιδιά, όπως την άλλη φορά, θυμάστε. Όσοι δεν έχετε δει το προηγούμενο βίντεο να πάνε το δείτε, ήταν τέλειο. Κάτσε παιδιά, κάτι έγινε με το PlayStation. Μισό να το φτιάξω. Μισό λεπτό. Συνεχίζουμε το βιντεάκι παιδιά. Πάμε να παίξουμε. Ναι παιδιά, θα παίξουμε από πληκτρολόγιο. Μην με βλέπετε με αυτό το skin, δεν έχω αυτό το skin, έχω αυτό. Ωραία. Είμαι λίγο νομπά στα Ανλία, αλλά κοιτάξτε να μαθαίνετε πώς το κάνουμε υπέρα. Βασικά δεν κάτσε να δοκιμάσουμε κάτι, το κάνουν και όλοι. Δεν το έχω δοκιμάσει, αλλά τέλος πάντων βγήκε χάλια. Πάμε να παίξουμε. Σήμερα παιδιά θα προσπαθήσουμε να τερματίσουμε. Σήμερα θα παίξουμε. Εδώ έτσι. Γιατί παιδιά βαριέμαι τόσο καιρό, ήμουν διακοπές, δεν είχα το PlayStation για να κάνουμε κανένα βιντεάκι. Θέλω να κάνετε εγγραφή, καμπανάκι και subscribe σε αυτό το βίντεο γιατί θα βγει τέλειο. Έπεσα! Γιατί ρε παιδιά, είμαι ένα μέτρο, μην το βλέπετε αυτό, δεν είναι με ένα μέτρο, είναι πολλά μέτρα. Μερικοί το καταφέρουν γιατί τους φαίνεται εύκολο. Για μένα δεν είναι πολύ εύκολο αυτό εδώ το πράγμα. Αλλά πάμε να παίξουμε. Τι γίνεται. Μου τη σπάει αυτό. Sorry. Πέθανα γιατί δεν είχα άλλη επιλογή. Έλα ρε φίλε. Τώρα παιδιά θα συνδέσουμε με χειριστήριο. Να παίξουμε. Το συνδέσαμε με χειριστήριο. Τώρα με χειριστήριο αυτό μπορώ να το κάνω κιόλας. Δεν ξέρω, είμαι λίγο καλή, με το χειριστήριο δεν είμαι τόσο καλός όσο το πληκτρολόγιο. Είμαι λίγο καλύτερος με το χειριστήριο, sorry. Και πάμε να παίξουμε. Τώρα έτσι ένα βιντεάκι θα κάνουμε γιατί κουραστήκαμε. Και πάμε να παίξουμε, καταγράφουμε κάμερα, με την κάμερα μου καινούργια. Σήμερα θα παίξουμε ένα τέλειο Τώρα παιδιά, εμείς είμαστε στη gaming καρέκλα μου. Δεν μπορούσα να σας το δείξω γιατί το είχα πάρει πριν, τα είχα πάρει από τη Χριστούγεννα, γιατί το Χριστούγεννα αποφασίσω πότε θα γίνει YouTube και είχα πει να γίνει τον Αύγουστο. Πότε έγινε YouTube? Κάτσε παιδιά, είχα γίνει τον Ιούλιο νομίζω, τον Ιούλιο. Το ξέρω παιδιά, έχω κάνει τόσα βιντεάκια τώρα, αλλά ναι, γι' αυτό ήμουν διακοπές. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι, ναι. Πάμε. Τώρα εδώ παίζουμε έτσι ένα Only Up Chapter 4. Δεν είναι τόσο ωραίο παιδιά, αλλά κλακ από εδώ εννοείται. Εδώ τώρα ξεκινάνε τα δύσκολα από εδώ και μετά σε κάνει από εκεί, σε κάνει teleport. Ωραία φίλε, έπεσε, το ξέχασα τελείως. Τώρα θα φτάσει πιο αργά, γνώρισα. Εντάξει. Έλα ρε! Ναι εντάξει, αυτό ήθελα να κάνω τόση ώρα. Πάει κι άλλο, συνεχίζεται, κοιτάξτε.
Α, και σε πετάει εκεί πάνω. Ναι, το ξέρω, κάνουμε 5 λεπτά, αλλά ναι. Ουφ. Άκη! Όχι ρε παιδιά, όχι κιόλας. Τι έγινε τώρα? Πάμε από εκεί. Όλοι και το τσάι έχουμε παίξει νομίζω όλοι τα Only. Παιδιά, τι να κάνω? Αύριο GTA να παίξουμε. Αύριο παιδιά θα έχουμε άλλο ένα βιντεάκι με GTA RP. Με GTA σκέτο. Sorry, μπερδεύομαι, είμαι πολύ GTA RP. Ναι, δεν είναι ακριβώς το δικό μου. Έχω βάλει το PlayStation στη γραφή μου και έχω πάρει και μια οθόνη και την έχω βάλει. Αυτή η οθόνη εγώ την πήρα. Κάτι. Έχω πάρει ειδικά τα λεφτά και ναι. Ειδικά. Παιδιά, μέχρι τον Ιούνιο, μέχρι το Σεπτέμβριο, σε ένα μήνα δηλαδή, θα δείτε πώς θα κάνουμε αυτό. Ωραία. Αυτό το βίντεο σε ένα μήνα θέλω να φτάσει. Κάτσε παιδιά, μισό να σκεφτώ. 100 like αυτό το βίντεο. Να φτάσει σε 100 like. Και μερικοί δεν βάζετε subscribe, έχω μόνο 6 εγγραφές. Πρέπει να πάμε στους τέτοιους παιδιά. Να πάμε στους 20 εγγραφές θέλω. Να πάμε 20 εγγραφές. Αυτό θέλω να κάνουμε. Θα πάω στο Gameathlon. Άμα γίνει το. Σε λίγο καιρό είναι το Gameathlon. Θα είμαι κι εγώ εκεί στο Gameathlon. Αλλά δεν θα πάω έτσι ότι είμαι YouTuber. Είμαι YouTuber, το ξέρω. Αλλά δεν θα πάω έτσι να δω τους άλλους YouTuber. Όποιος θέλει φωτογραφία μαζί μου. Και θα βάλει κανένας φωτογραφία. Ναι παιδιά, πρέπει να πέσω εκεί. Είναι δύσκολο. Δεν είναι εύκολο. Αχ, παπάμπα, Αναγία. Ναι παιδιά, που είχα πάει διακοπές στο Κιάτο. Όχι στην Απονία, στο Κιάτο. Εδώ στην Ελλάδα. Το ξέρω παιδιά. Έχει πολύ ζέστη στην Αθήνα, φίλε. Χθες ήρθα και έκανα δουλειές. Αλλά και χθες έβαλα το PlayStation και δημιουργήθηκα 3. Γιατί έκανα πράγματα. Εδώ στο τέτοιο. Και ναι, το ξέρω, είναι πολύ δύσκολο. Τουλάχιστον παιδιά δεν έχουμε την αδερφή μου εδώ για να με πρίζει. Γιατί σε μερικά βίντεο ξέρετε τι μου κάνει. Καταλάβατε. Ναι, θάλασσα ωραία ήταν, λάδι, ούτε βρώμη, σαλιάρι ήταν η θάλασσα. Φίλε, δείτε το ένα στόρμο, δεν έχει καμία προβολή ρε φίλε. Πάτε να το δείτε 100 άτομα, άντε. Σας είπα, όχι, θα πάω στο Gameathlon όταν γίνει και όποιος θέλει φωτογραφία μαζί μου. Φίλοι, είμαστε ακόμα στην αρχή και δεν μπορώ να το πιστέψω. Είναι, παιδιά, είχα πάει πριν στα 1200 μέτρα. Φίλοι, είναι τεράστιο και από πάνω έβλεπα 100.000 ακόμα εμπόδια. Και μια στιγμή η αδερφή μου με θέλει κάτι και
Πάπου μου παίρνει το χειριστήριο και με ρίχνει. Τα 1300, τα 1500 μέτρα. Πλό! Το ξέρω, παιδιά. Πότε θα κάνεις... Πότε θα ξεκινήσει τα live. Κάτσε ρε παιδιά. Ηρεμήστε λίγο. Παιδιά, το είδατε αυτό. Ναι, δεν ήταν κάτι δύσκολο. Γιατί ακούγονται αμάξια ρε. Τι έκανε έτσι. Απαπάθε. Λέγα μου το πως έγινε αυτό τώρα. Παναγία μου. Δεν το πιστεύω παιδιά. Παίζω. Το ξέρετε ότι κοιτάω εδώ και ώρα την κάμερα και δεν κοιτάω εσάς. Και δεν κοιτάω το τέτοιο την οθόνη. Απλώς κοιτάω την κάμερα να δω μήπως κάνει καμιά βλακεία. Το ξέρω, είναι ωραία βιντεάκια μου. Όχι πάλι, όχι! Πέφτω κάθε μέρα, όλη μέρα, δεν αντέχω! Παιδιά, το Trapper 4 σήμερα το έμαθα ότι υπάρχει. Ναι, το ξέρω, το κοιτάω την οθόνη γιατί δεν μπορώ άλλο. Κουράστηκα. Μην κοιτάω την κάμερα. Μην γίνει καμιά βλακεία γι' αυτό. Ναι. Παιδιά, μισό. Παιδιά, συνεχίζουμε. Ήθελα κάτι. Όχι ρε φίλε. Όχι. Sorry ρε παιδιά, sorry. Μέσα. Τι παρακαλώ. Ρε τι έκανε τώρα, μπάγκαρε. Μπάγκαρε το κολοπέ! Μπάγκαρε! Φίλε μου αρέσει πως η Epic Games δεν έχει φτιάξει τον Only Up. Βασικά το Only Up είναι αληθινό παιχνίδι. Είναι τέτοιο, μπορείς να το παίξεις και στην κοινωνική ζωή. Αλλά όχι με τόσα εμπόδια. Να είναι, καταλάβατε, σαν θεωρείς λάβα. Αλλά υπάρχει και κανονικό παιχνίδι Only Up. Το ξέρετε όλοι. Οπότε δεν μπορεί να το φτιάξει αυτό η Epic Games. Δεν μπορούσε να το φτιάξει γιατί δεν είναι... Σιγάμε να την γράψει ένα παιχνίδι η Epic Games τώρα. Δηλαδή το Fortnite η Epic Games το έχει φτιάξει. Για κάποιο λόγο με έβγαλε εκεί. Δεν ξέρω. Όχι. Κλειτώσαμε παιδιά, είμαστε μόνο 92. Μόνος. Σε λίγο φτάνουμε τα 100 μέτρα. Βασικά σχεδόν έχουμε φτάσει ήδη 100 μέτρα. Το βλέπετε. Ναι. Τι κάνουμε ρε φίλε, τι κάνουμε. Κάνω απλώς, παιδιά, απλώς παίζω τέτοιο και κάνω και διάφορα. Σε λίγο καιρό, παιδιά, αλλά το Σεπτέμβριο δεν θα κάνω πολύ συχνά βιντεάκια γιατί αρχίζουν τα σχολεία και εγώ πάω ακόμα σχολείο. Ναι, πάω ακόμα σχολείο και δεν μπορώ να συνεχίσω πολύ τα βιντεάκια. Θα κάνω μόνο κάθε Σαββατοκυριακό. Και μας φτάνει, γιατί κάνω πολύ εδώ και καιρό βίντεο. Να πάρει πολλές προβολές αυτό θέλω ρε φίλε. Όχι λίγες. Όχι μπάγκαρε! Έλα ρε φίλε τώρα, μπάγκαρε!
Δεν είναι... Sorry. Τι να κάνουμε, παιδιά. Είμαστε στα 0 μέτρα. Τώρα όμως θα πεταχτώ. Θα πεταχτώ έτσι. Και θα πάω, θα δείτε που θα φτάσω. Γαμώ το! Σε 100 μέτρα. Teleport κάνε με, έχεις το καλό σας. Γαμώ το! Έτσι. Παιδιά, θα το συνεχίσω μέχρι να το κάνουμε. Κάντο μόλι. Όλο. Έτσι. Παιδιά, είμαι 10 χρονών. Παιδί. 10 ετών. Και πάμε... Κάνω ωραία βιντεάκια, για μένα δεν φαίνονται κακά, αλλά ναι. Έλα ρε παιδιά τώρα, γιατί μου το κάνεις αυτό ρε Only. Έχω σκάσει εντωμεταξύ, έχει τη χειρότερη ζέστη που μπορεί να έχει μια Αθήνα. Δεν ξέρω ποτέ άμα ταξιδέψω, μπορεί να πάμε σε λίγο καιρό. Μπορεί το χειμώνα να πάμε εξωτερικό για λίγο καιρό. Για 2-3 ημέρες. Πού? Δεν ξέρουμε ακόμα που θα πάμε, αλλά ναι. Δεν ξέρω αν πάμε εξωτερικό. Μπορεί να πάμε εξωτερικό. Και ναι, sorry που μιλάω τόσο σιγά, αλλά εμένα έτσι είναι η γλώσσα μου και έτσι έχω μάθει. Τέλεια. Ωραία παιδιά. Τώρα σε λίγο κλείνει. Το κλείνω. Επειδή ρε παιδιά ώρα δεν κάνουμε βίντεο. Δεν ξέρω πόση ώρα. Μισό, σας συγχωρώ για λίγο λεπτό. Ήρθα! Level 6! Παιδιά, είμαι στο προφίλ μου. Γιατί έχω δύο προφίλ. Χαμότι! Όχι, αυτό δεν γίνεται που έγινε τώρα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται αυτό που έγινε τώρα ρε φίλε εδώ, γιατί μου κάνει τη χάρη, μη μου κάνετε. Παιδιά, τι ώρα είναι? Μισό, sorry. Α, εντάξει. Κλείνουμε σε λίγο. Σε λίγο, σε 21 λεπτά τα κλείνω. Ουφ, παιδιά, έχω χάσει τόσες φορές και δεν μπορώ, αλλά έχω σκάσει. Τώρα ανοίγουμε το air condition. Το πρώτο μου βιντεάκι έχει πάρει αρκετούλες προβολές, όχι και λίγες. Όχι. Δεν το πιστεύω. Πώς είναι πράγματα.
να βγάλω φωτογραφίες. Sorry. Αποσχολούμουσαν και δεν μπορούσα. Κουράστηκα. Ρε παιδιά, θέλω από όλους σας, όποιος είναι κάποιος, κάνει μια χάρη. Να βάλει like ο Ιτσόνης σε αυτό το βίντεο. Πολύ καιρό προσπαθώ, φίλε. Και στα βίντεο store μου. Είμαι ακολούθος του Γιάννη Τετοκούμπο, δεν ξέρω. Τον έχω δει πολλές φορές από κοντά. Τον Γιάννη Τετοκούμπο τον έχω δει 3-4 φορές. Που είχα πάει σε γήπεδο. Και όχι, αν είχα πάει στο Γεωργίου Σκάισης. Είμαι Ολυμπιακός. Το ξέρω. Τι θέλω. Το ξέρω, δεν είπε τίποτα σε ομάδα. Απλώς πηγαίνω έτσι. Είμαι φαν του ποδοσφαίρου. Μου αρέσει το ποδόσφαιρο, αλλά δεν είναι TV μέσα, είμαι όλες. Ναι, παιδιά, σας κλείνω, για